Καλώς ήρθες και πάλι στο κανάλι. Σήμερα θα μιλήσουμε για την ενθύμηση και στο τέλος αυτού του βίντεο θα δούμε ποιο είναι το μεγάλο κλειδί για να μπορέσουμε να επιτύχουμε αυτό. Πριν φτάσουμε σε αυτό το σημείο όμως πρέπει να χτίσουμε κάποια επίπεδα σκέψης για να μπορέσουμε να δούμε τον παραλληλισμό και πόσο σημαντικό είναι να κάνουμε κάποια πράγματα από μόνοι μας. Συμβαίνει λοιπόν πολλές φορές να ξεχνάμε το ποιοι είμαστε, να ξεχνάμε τον ίδιο μας τον εαυτό, αλλά και αν δεν τον ξεχνάμε, να γνωρίζουμε μέχρι κάποιο επίπεδο και να θέλουμε παραπάνω, να ζητάμε παραπάνω γνώση του μέσα μας. Πάμε λοιπόν να δούμε λίγο το κομμάτι των ονείρων. Ας ξεκινήσουμε από εκεί. Θα ξεκινήσουμε από το όνειρο που βλέπουμε όταν κοιμόμαστε για να καταλήξουμε στο μεγάλο όνειρο, το οποίο είναι αυτό που λένε ζωή. Όταν κοιμόμαστε λοιπόν βλέπουμε διάφορα όνειρα, ή δεν βλέπουμε καθόλου ή δεν τα θυμόμαστε. Όταν ξυπνάμε λοιπόν, τη μία φορά μπορεί να μην θυμόμαστε καθόλου το όνειρο, την άλλη φορά μπορεί να το θυμόμαστε επακριβώς. Αυτές συνήθως δεν είναι πολύ συχνές οι φορές. Και υπάρχουν και οι φορές που νιώθουμε ότι κάτι έχουμε δει, μπορεί να δούμε και 2 και 5 και 7 όνειρα, αλλά δεν μπορούμε να τα ανακαλέσουμε με τίποτα. Έχουμε λίγα δευτερόλεπτα για να μπορέσουμε να τραβήξουμε αυτό το νήμα και να ενεργοποιήσουμε τη μνήμη. Συνήθως θυμόμαστε ένα μικρό κομμάτι. Μας έχει μείνει ένα πρόσωπο, ένα συναίσθημα, ένα αντικείμενο. Κάτι έχει μείνει στη μνήμη μας από ολόκληρες ταινίες που μπορεί να είδαμε στον ύπνο μας. Εάν εκείνη την ώρα δεν ασχοληθούμε καθόλου, δεν εστιάσουμε σε αυτή την τελευταία εικόνα, στο τελευταίο σημάδι που έχουμε από το όνειρο ή τα όνειρα που είδαμε, τότε αυτό σιγά σιγά αρχίζει και αποτραβιέται, απομακρύνεται και σβήνει. Και αυτό το χάνουμε για πάντα. Βέβαια όλα αυτά περνάνε υποσυνείδητα και ασυνείδητα στις αποθήκες, αλλά δεν μπορούμε να το ανακαλέσουμε αυτές τις μνήμες. Εάν μείνουμε εκεί και προσπαθήσουμε να εστιάσουμε στο τελευταίο πράγμα που θυμόμαστε και αρχίζουμε και ταυτιζόμαστε με αυτό, θα παρατηρήσουμε, και αν το έχεις κάνει γράψτε το κάτω στα σχόλια, ότι αρχίζει σιγά σιγά και κάτι ξεδιπλώνεται, αρχίζει και έρχεται ίσως άλλη μια εικόνα, άλλο ένα συναίσθημα, κάτι αρχίζει και εξετυλίγεται. Και αν παραμείνουμε σε αυτή τη διαδικασία, ίσως για λίγα δευτερόλεπτα ή λίγα λεπτά, ξαφνικά κάποια στιγμή ξετυλίγεται το επόμενο και με το που χτιστεί ένα συγκεκριμένο επίπεδο, κατευθείαν μετά ξετυλίγεται όλο το όνειρο ή όλη η μνήμη. Το ίδιο συμβαίνει και όταν κάτι ψάχνουμε, ας πούμε τα κλειδιά μας, ή προσπαθούμε να ανασύρουμε κάποιες λεπτομέρειες από κάποιο γεγονός ή κάτι και λέμε δεν το βρίσκω ακριβώς, προσπαθώ να το θυμηθώ αλλά δεν το βρίσκω. Θυμήσου και εσύ, εάν αρχίσεις και δουλεύεις ανάποδα, δηλαδή στο παράδειγμα που δώσαμε ότι πού έχω αφήσει ας πούμε τα κλειδιά μου, και αρχίζεις και δουλεύεις ανάποδα, τι έκανα ακριβώς πριν, τι έκανα ακριβώς πριν ή τι έκανα μετά, κάποια στιγμή υπάρχουν πολύ αυξημένες πιθανότητες να ενεργοποιηθεί εκεί κάποιο νευρονικό κύκλωμα και να πάει ρεύμα και να το θυμηθείς. Το ίδιο συμβαίνει λοιπόν και με τη μνήμη, το ίδιο συμβαίνει με το όνειρο. Πώς λειτουργεί αυτό το πράγμα? Τα νευρονικά δίκτυα, οι συνάψεις, όλα αυτά που έχουμε στο κεφάλι μας μέσα, είναι σαν ριάκια, μέσα από τα οποία περνάνε, σαν διαδρομές μέσα από τα οποία περνάνε ριάκια ενέργειας, ηλεκτρισμός, σκέψη, ηλεκτρισμός. Όταν λοιπόν κάτι δεν το τροφοδοτούμε με τα εστιακά μας ρευστά, με τον τρόπο σκέψης μας, με την εστίασή μας σε αυτά, αυτά σταδιακά ξηραίνονται. Το ίδιο συμβαίνει λοιπόν με τη διαδικασία του ονείρου, του να προσπαθήσω να κάνω ενθύμηση αυτού του ονείρου ή μιας μνήμης ή του που έχω αφήσει κάποιο αντικείμενο. Όταν το αφήσεις και δεν ασχοληθείς με αυτό, έχει έρθει η πληροφορία, έχει έρθει το έναυσμα και αρχίζει και σβήνει και σου μένει αυτό το τελευταίο κομμάτι. Αν εσύ εκεί δώσεις ρεύμα, σκέψη, εστίαση, τότε αρχίζει και αυξάνεται το ρεύμα που υπάρχει εκεί και αρχίζει και κυλάει στο επόμενο και στο επόμενο και κάποια στιγμή όταν φτάσει σε ένα δυναμικό δημιουργεί την τάση
και ολοκληρώνει όλη τη διαδρομή και σου ξυπνάει όλη η μνήμη. Ξυπνάει όλο αυτό το δίκτυο, όλοι αυτοί οι νευρώνες που πήγαν να σχηματιστούν και να δημιουργήσουν αυτή την ανάμνηση, αυτή την κρυστάλλωση. Και έτσι λοιπόν συμβαίνει και με τα άλλα παραδείγματα που είπαμε. Πάμε τώρα να δούμε σε αυτό εδώ το μεγάλο όνειρο της ζωής. Προσπαθείς λοιπόν να θυμηθείς ποια είσαι και ποιος είσαι. Έχεις λοιπόν αυτό το σώμα, το ναό, που μέσα υπάρχουν διάφορα πράγματα. Η ψυχή, το πνεύμα, ας μιλήσουμε για την ψυχή λοιπόν. Και έχεις και το συνειδητό κομμάτι. Πολλές φορές, λόγω εξωτερικών συνθήκων, λόγω εσωτερικών συνθήκων, για διάφορους λόγους, δημιουργείται ένα πέπλο, μία ομίχλη. Και δεν μπορεί το συνειδητό να δει μέσα στην ψυχή. Ξεχνάμε ποιοι είμαστε. Ή δεν ξέρουμε ποιοι είμαστε και δεν μπορούμε να το βρούμε. Ή το χάνουμε. Εδώ λοιπόν αυτό που πρέπει να κάνεις είναι να εκθέσεις τον εαυτό σου. Να εκθέσεις τον εαυτό σου σε ερεθίσματα και πιθανότητες. Εάν ας πούμε κάτι σου έχει συμβεί και δεν μπορείς να βγεις από τους 4 τοίχους, θα πρέπει να εκθέσεις κάποιες από τις αισθήσεις που έχεις. Για παράδειγμα, να πάρεις κάποια τηλέφωνα, κάποιους ανθρώπους, φίλους, φίλες, να ενεργοποιήσεις την ακοή, το ακουστικό νεύρο, να έρθει πληροφορία μέσα από αυτό. Θα σου εξηγήσω σε λίγο τι εννοώ. Μπορείς να δεις ένα βίντεο, όπως για παράδειγμα βλέπεις αυτό, να δεις ένα σεμινάριο, να δεις μία ταινία στην τηλεόραση, ακόμα και να διαβάσεις ένα βιβλίο. Εκθέτεις τον εαυτό σου σε πιθανότητες. Εάν μπορείς να βγεις από τους 4 τοίχους, αυτό είναι ιδανικό και αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να πάρεις αυτό το ναό, το σώμα, με την ψυχή μέσα και τη συνείδηση και να αρχίσεις να το μετακινείς. Θα πρέπει να το πας σε ένα φίλο ή σε μια φίλη, να πας για ένα καφέ, για ένα περπάτημα, στη φύση, σε ένα θέατρο, στην εργασία σου, να γνωρίσεις νέους ανθρώπους, μια νέα δραστηριότητα να δοκιμάσεις πράγματα. Θα πρέπει να πάρεις αυτό το σώμα με ό,τι κουβαλάει και ό,τι εμπεριέχει και να αρχίσεις να το εκθέτεις σε διάφορες πιθανότητες και σε διάφορα δυναμικά. Κοίταξε τώρα τι θα συμβεί κάποια στιγμή, εάν το κάνεις. Γιατί είναι πάντα συν Αθηνά και χείρα εκείνη η διαδικασία. Δεν γίνεται να περιμένεις και να έρθει έτσι από μόνο του. Θα πρέπει να δώσεις κάτι. Όπως είπαμε, ότι χρειάζεται ενέργεια θα έχει ενέργεια. Αλλά για να έχει ενέργεια θα πρέπει να δώσει ενέργεια. Θα πρέπει να ξεκινήσεις εσύ μία διαδικασία. Θα πάρεις λοιπόν αυτό το σώμα και θα το εκθέσεις. Κοίτα τώρα τι γίνεται. Μέσα λοιπόν υπάρχει η ψυχή, φαντάσου η ψυχή, ένα ριζόχαρτο, ας το πούμε αντίληψη, και οι διάφορες καταστάσεις και οι διάφορες εκθέσεις στις οποίες πλησιάζεις κάθε φορά. Βλέπεις λοιπόν έναν άνθρωπο, τίποτα. Μπορεί να περνάς καλά, να είναι όλα μια χαρά, ή μπορεί να μην περνάς καλά ή να βαριέσαι, αλλά δεν συμβαίνει κάτι ακόμα. Βλέπεις ένα βίντεο που λέγαμε, δεν συμβαίνει κάτι. Διαβάζεις ένα βιβλίο, δεν συμβαίνει κάτι. Πηγαίνεις σε μια άλλη δραστηριότητα, δεν συμβαίνει κάτι. Πηγαίνεις από εδώ, πηγαίνεις από εκεί, δοκιμάζεις και κάποια στιγμή, η οποία μπορεί να είναι η πρώτη, μπορεί να είναι και μετά από αρκετές μέρες, αρκετές δοκιμές, πρέπει να θυμόμαστε ότι κάθε μη επιτυχία είναι ένα βήμα πιο κοντά στην επιτυχία. Επιτυχία σημαίνει αυτό που εμείς ορίζουμε ως επιτυχία. Εν προκειμένη είναι αυτό που θα περιγράψουμε αμέσως τώρα. Κάποια στιγμή λοιπόν σε μια τέτοια πιθανότητα θα νιώσεις ότι δημιουργείται ένας μαγνητισμός ανάμεσα στο κέντρο σου, στο τι είσαι, στην ουσία σου και στο έξω. Δεν μιλάμε εδώ απαραίτητα για μαγνητισμό ερωτικό όσον αφορά το σεξουαλικό κομμάτι με έναν άνθρωπο. Πάλι ερωτικό είναι, αλλά όσον αφορά την δύναμη του έρωτα, την ανώτερη δύναμη του έρωτα, τον μαγνητισμό. Κάποια στιγμή λοιπόν θα νιώσεις μία τάση, ένα δυναμικό. Κάτι θα αντυχήσει, κάτι θα γίνει ένας ομοιοκραδασμός. Θα ξεκινήσει μία σπίθα μέσα σου, η οποία θα προέλθει από έξω σου. Από ένα εξωτερικό ερέθισμα,
το οποίο κάτι θα δώσει στην ουσία σου και θα ξυπνήσει κάτι. Αυτό μπορεί να είναι κάτι που θα ακούσεις, που λέγαμε για το τηλέφωνο. Μπορεί να είναι απλά μια χρειά της φωνής, μια παλμοδόνηση, κάτι. Μπορεί να είναι κάτι που θα δεις, μια μορφή. Μπορεί να είναι η ανταπόκριση που θα έχει το σώμα σου όταν ασκηθείς μέσα από μια νέα ή μια διαφορετική δραστηριότητα. Κάτι θα συμβεί πίσω από τα πέπλα της συνείδησής σου και με το που συμβεί αυτό θα ξυπνήσει ο παρατηρητής και θα πρέπει αμέσως να το παρατηρήσει αυτό. Αυτό πρόσεξε να δεις τώρα τι θα κάνει. Όπως λέγαμε στο όνειρο, ότι εάν ακολουθώ το νήμα, αυτό το μύτο της Αριάδνης, κάποια στιγμή θα φτάσω, θα γίνει η ενεργοποίηση. Με τον ίδιο τρόπο φαντάσου ότι σε αυτό εδώ το μεγάλο όνειρο, εάν ακολουθείς τα εσωτερικά σου σημάδια και τα τροφοδοτείς βέβαια, τότε σταδιακά θα επέλθει η ενθύμηση ολικού εαυτού ή σταδιακού εαυτού ανάλογα το επίπεδο και τι χρειάζεται, τι είναι κατάλληλο για εσένα στην εκάστοτε στιγμή. Εδώ υπάρχει ένα πολύ μεγάλο κλειδί το οποίο θα πρέπει να προσέξουμε. Όταν συμβεί κάτι τέτοιο, είναι πολύ σπάνιο να γίνει αυτή η ολική φώτιση που έχουμε διαβάσει ή έχουμε ακούσει πολλές φορές, ότι φωτίστηκε και τα είδε όλα και ξαφνικά όλα αλλάξανε. Αυτό δεν μας ενδιαφέρει και τόσο, γιατί αυτή είναι μια σπάνια περίπτωση η οποία συμβαίνει υπό πολύ συγκεκριμένες συνθήκες και συνήθως είναι και απροσδιόριστες. Πάμε αλλού εκεί. Εμάς μας ενδιαφέρει τι μπορούμε εμείς να κάνουμε. Τη στιγμή λοιπόν που θα νιώσεις αυτό το πράγμα να συμβαίνει μέσα σου, αυτή η σπίθα να ξεκινάει, η οποία μπορεί να είναι και απροσδιόριστη, απλά να είναι κάτι το οποίο να σε κινητοποιεί, να σε ενεργοποιεί. Εκείνη την ώρα θα πρέπει να το ταΐσεις. Είναι σαν μία μικρή φωτιά όταν πας να ανάψεις το τζάκι ή μία φωτιά που θα πρέπει στην αρχή να την προστατεύσεις. Θα πρέπει να τη φυσήξεις. Το καύσιμο είναι εκεί, εσύ όμως θα πρέπει να την προστατεύσεις. Να τη βοηθήσεις να μεγαλώσει και να αρχίσεις σιγά σιγά να την τροφοδοτείς με καύσιμο. Πρόσεξε, όχι πάρα πολύ καύσιμο, γιατί το πάρα πολύ καύσιμο θα τη σβήσει. Θέλει ένα συγκεκριμένο μείγμα. Θα μου πεις τώρα πώς θα το βρούμε. Θα το βρούμε σιγά σιγά, απλά να περπατάς αυτή τη διαδρομή την οποία θα σου δείξει ο μαγνητισμός και η παλμοδόνηση μέσα σου. Και αυτή η φλόγα λοιπόν πρέπει να προστατευτεί. Αυτή η σπίθα μέχρι να γίνει φωτιά και να αρχίσει να μεγαλώνει και να αρχίσει να σου φωτίζει μετά το δρόμο. Βλέπεις πώς είναι η διαδικασία. Το έξω θα λειτουργήσει ως ερέθισμα για να ξυπνήσει κάτι μέσα σου, όπως ακριβώς στο όνειρο. Θα πρέπει να το παρατηρήσεις και αυτό σιγά σιγά θα αρχίσει να φωτίζει, να δυναμώνει. Όταν αρχίσει να φωτίζει και να δυναμώνει, τότε το μέσα σου θα αρχίσει να φωτίζει τον δρόμο σου. Αυτό σημαίνει ότι σταδιακά θα μπορέσεις εσύ να γίνεις ο δάσκαλος και η δασκάλα του εαυτού σου. Θα πάψεις δηλαδή να χρειάζεσαι το εξωτερικό ερέθισμα ή μπορεί να το χρειαστείς για κάποια υπενθύμηση ή για κάτι πιο συγκεκριμένο, κάποια βοήθεια, γιατί έχει σημασία και αυτό το δίκτυο υποστήριξης. Αλλά η κατεύθυνση εδώ είναι πώς μπορούμε να ανάψουμε αυτή την εσωτερική φλόγα και σιγά σιγά να αρχίσουμε να τη δυναμώνουμε και να την ακολουθούμε. Αυτή είναι η διαδρομή. Εάν το βρήκες χρήσιμο αυτό το βίντεο και κατάλαβες τι εννοούμε, θέλω να το εφαρμόσεις και να σχολιάσεις από κάτω εάν όντως ένιωσες, εάν όντως κατάλαβες τι ακριβώς γίνεται. Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο κλειδί και το συγκεκριμένο βίντεο, μιας και μας αρέσουν οι προσωπικές ιστορίες, είναι και για αυτή τη φίλη η οποία ζήτησε για το κομμάτι της ενθύμησης, αλλά και για εμένα, για τη δική μου ενθύμηση. Και αυτό είναι και μια πρακτική την οποία μπορείς να κάνεις και εσύ. Μπορείς δηλαδή και εσύ να γυρίσεις κάποια στιγμή ένα βίντεο για εσένα, το οποίο να το έχεις σαν ενθύμηση, όταν κάποια στιγμή ενδεχομένως χάσεις το δρόμο σου. Αυτά λοιπόν για το συγκεκριμένο βίντεο. Ακριβώς από κάτω θα βρεις όλα τα link για όλες μας τις δράσεις. Αν σου άρεσε, μην ξεχάσεις να κάνεις ένα like, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις και το καμπανάκι για να σου έρχονται ειδοποιήσεις κάθε φορά που βγαίνει κάτι καινούριο και εννοείται θα σε δω στο επόμενο βίντεο. Όμως, όπως πάντα, μέχρι τότε,
Να είσαι καλά. Θυμήσου ποιος είσαι. Ακολούθησε το εσωτερικό σου νήμα.